Θέλεις να μιλάς σαν Έλληνας? Μείνε μαζί μου για να σου μάθω 10 φράσεις που χρησιμοποιούμε κάθε μέρα στην Ελλάδα. Γεια σου! Είμαι η Αλεξάνδρα και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Γενικά, όταν μαθαίνουμε μια γλώσσα, είναι πολύ σημαντικό να μαθαίνουμε φράσεις και γενικά λεξιλόγιο που θα χρησιμοποιούσαν οι φυσικοί ομιλητές. Γι' αυτό σήμερα θα μάθουμε 10 πολύ απλές εκφράσεις που όμως πρέπει να ξέρεις. Στο κουτί της περιγραφής θα βρεις ένα link για να κατεβάσεις ένα δωρεάν PDF με όλες τις εκφράσεις που θα μάθουμε σήμερα και παραδείγματα για να μελετήσεις περισσότερο. Αν είσαι καινούριος ή καινούρια στο κανάλι μου, κάνε μια εγγραφή γιατί ανεβάζω καινούριο βίντεο κάθε Δευτέρα. Λοιπόν, πάμε. 1. Κατάλαβα. Πες το όταν συμφωνείς με κάποιον. Δεν μπορώ να έρθω σήμερα γιατί έχω πολλή δουλειά. Κατάλαβα. 2. Δεν το πιστεύω. Πες το όταν εκπλήσεσαι θετικά ή αρνητικά με κάτι. Καλά, δεν το πιστεύω. Τι φαγητά ετοίμασες εδώ? 3. Ντροπή σου. Πες το σε κάποιον που σου φέρθηκε πολύ άσχημα. Ελπίζω να μην χρειαστεί να το πεις ποτέ. Καλά, έφαγες ένα ταψί παστίτσιο. Ντροπή σου. 4. Δεν είναι δίκαιο. Πες το όταν θέλεις να μιλήσεις για μία αδικία. Πάντα εσύ μαγειρεύεις. Δεν είναι δίκαιο. Σειρά μου σήμερα. Πες μου ή για πες. Πες το όταν κάποιος σου ζητάει να πει κάτι. Να πω κάτι, για πες. 6. Περίμενε. Πες το όταν κάποιος σου ζητάει να κάνεις κάτι και θέλεις λίγο χρόνο. Δώσε μου λίγο το ποτήρι μου. Περίμενε. 7. Σοβαρά. Πες το όταν εκπλήσεσαι με κάτι. Ο Νίκος πήρε καινούριο αυτοκίνητο. Σοβαρά. 8. Βεβαίως. Πες το όταν συμφωνείς ή δέχεσαι να κάνεις κάτι. Θα έρθεις για φαγητό απόψε? Βεβαίως. 9. Με δουλεύεις? Πες το όταν νομίζεις ότι κάποιος σε κοροϊδεύει ή σου λέει ψέματα. Και τέλος, 10. Δεν με νοιάζει. Πες το όταν πραγματικά δεν νοιάζεσαι για κάτι. Ποιες από αυτές τις εκφράσεις τις ήξερες και ποιες είναι καινούριες για σένα? Γράψε στα σχόλια. Μην ξεχάσεις να κατεβάσεις το δωρεάν PDF. Αν σου άρεσε το βίντεο και θέλεις περισσότερες φράσεις στα ελληνικά, κάνε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Γεια!